αυτό που έγινε στο αεροδρόμιο και έκανα το ζήσω από τότε που παίρναμε όλοι μαζί τα πρωταθλήματα, από τότε που έπαιζα. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα. Ξέρω ότι εμείς όλοι μιλάμε την ίδια γλώσσα και ότι η οικογένεια του Ολυμπιακού είναι πολύ μεγάλη. Αλλά αυτό, παιδιά, που γίνεται εδώ, πραγματικά είναι απίστευτο, δεν το έχω ξαναζήσει. Όπου και να έχω πάει, από τη στιγμή που έχω σταματήσει, είναι μοναδικό. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά μέσα από την καρδιά μου. Να ξέρετε ότι καθημερινά το ψάχνω το Θεό που έχω παίξει και έχω μπορέσει για 10 χρόνια αυτή τη φανέλα και έχω ζήσει αυτές τις στιγμές. Και αυτό που θέλω να σας ευχαριστήσω και είναι το σημαντικότερο για μένα είναι ότι εσείς όλα αυτά τα χρόνια με έχετε κάνει Ολυμπιακό. Σας ευχαριστώ πολύ με την καρδιά μου.